Γεια σας! Θα ήθελα να σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε μία παραγγελία online. Γράφουμε gr.oriflame.com. Ανοίγει η σελίδα, πατάμε είσοδος. Μετά βάζουμε εδώ κωδικό consultant και κωδικό πρόσβασης. Μετά την εγγραφή σας που έχετε κάνει, η εταιρεία στέλνει και κωδικό consultant και κωδικό πρόσβαση στο email που έχετε δηλώσει στην εγγραφή σας. Λοιπόν, αφού το βάλαμε αυτό, βάζουμε είσοδο και έτσι μπαίνουμε στη δικιά μας σελίδα. Λοιπόν, για να βρούμε τι θέλουμε να πάρουμε, πατάμε καταλόγος. Και με αυτά τα βελάκια το βάζει εμπρός πίσω το κατάλογο. Λοιπόν, ας πούμε μου αρέσει αυτή η κρέμα χειριών. Κάτω εδώ έχει ένα μαύρο τετραγωνάκι. Το πατάμε εδώ, το βρίσκουμε την κρεμούλα μας και πατάμε πάνω της. Η κρέμα μας έχει 4,60 ευρώ, είναι ήδη με την έκπτωση. Άμα να το δείτε στο κατάλογο είναι 5,99 και η δική σας τιμή είναι 4,60 και έχετε bonus points 7. Για να πάρουμε αυτό πρέπει να ελέγξουμε τι ποσότητα, άμα θέλουμε 1 ή 2 ή 5, το αλλάζει εδώ. Εγώ να πάρω 1 και βάζω προσθήκη στο καλάθι. Αφού το πήρα εγώ την κρεμούλα, το ίδιο κάνω με όλα τα προϊόντα τα οποία με ενδιαφέρουν και το θέλω. Αφού έχω τελειώσει με τις επιλογές μου, πηγαίνω στο καλάθι να το δω τι γίνεται. Εδώ είναι τα προϊόντα που είχα βάλει ήδη. Κοιτάω τη τιμή τους, κοιτάω τα τεμάρχια. Αν θέλω κάτι παραπάνω, δηλαδή το αλλάζω πάλι με τα βελάκια. Κοιτάω τα bonus points, γιατί είναι σημαντικά και αυτά, και κοιτάω τη συνολική τιμή. Και αφού είναι όλα ok, πατάω συνέχεια. Στη συνέχεια θα σας βγάλει τρεις τρόπους πώς να ολοκληρώσεις την παραγγελία σου. Λοιπόν, το πρώτο είναι να ξαναδείς το καλάθι σου, να είσαι σίγουρος ότι όλα είναι σωστά. Αν δεν είναι σωστό, εδώ κάτω γράφει επεξεργασία της παραγγελίας σας. Πατάτε εδώ και ξαναγυρνάτε πίσω για να βάλετε κάποια άλλα προϊόντα, για να αφαιρέσετε κάποια άλλα. Αυτά. Μετά, στοιχεία consultant. Όταν έχετε κάνει εγγραφή, σας ρωτάγανε το τηλέφωνό σας, το email σας, τη διεύθυνση κτλ. Όλα αυτά πράγματα που έχετε βάλει σαν στοιχεία είναι εδώ. Δηλαδή, άμα έχει κάτι αλλάξει, θα πρέπει να κάνετε επεξεργασία προφίλ. Όλα αυτά μπορεί να σας δείξω σε κάποια από άλλα βίντεο. Τώρα το θέμα μας είναι να κάνουμε παραγγελία. Εδώ στο δεύτερο βήμα είναι παραλαβή παραγγελίας. Εγώ παραλαμβάνω από σημεία Oriflame, Αττική. Γιατί παραλαμβάνω από εκεί? Γιατί έχω χρέωση μόνο 2 ευρώ. Δηλαδή άμα να είχα βάλει εγώ σημεία ACS ή παράδοση στο χώρο, στο σπίτι τέλος πάντων, θα χρεωνόμουν και άλλα 3 ευρώ. Οπότε με βολεύει. Δεν είμαστε και μακριά, οπότε με βολεύει. Εσείς άμα θέλετε να κάνετε στο σπίτι σας, πολύ ευχαρίστως, πατάτε εδώ και σας έρχεται στο σπίτι σας, στο χώρο σας που μένετε τέλος πάντων.
Αν δεν θέλετε, βάζετε στο ACS, ο οποίο πάλι εδώ επιλέγετε σε ποια περιοχή είσαστε και που είναι εύκολο να πάτε. Λοιπόν, χρέωση 2 ευρώ. Τι είναι αυτό, τι χρεώνεται? Είναι αντικαταβολή. Μην μπερδεύετε την αποστολή με την αντικαταβολή. Αποστολή είναι άλλη χρέωση. Αντικαταβολή είναι 2 ευρώ και δεν αλλάζει αυτό πουθενά. Αλλάζει μόνο όταν έχετε συνολικά bonus points 50 και πάνω. Όταν έχετε 50 bonus points, αυτόματα η χρέωση αποστολής, δηλαδή αντικαταβολή, γίνεται 0. Για να καταλάβετε αυτό, να σας αποδείξω. Θα πάω λίγο πίσω και να κάνουμε ένα πείραμα. Βάζω από 2 όλα αυτά για να μου πάει 50 bonus points. Και κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Πατάω συνέχεια και μου βγαίνει 0. Ακριβώς αυτό που σας έλεγα. Δηλαδή αντικαταβολή έγινε 0. Δεν θα την πληρώσω καθόλου. Οπότε σας συμφέρει να κάνετε 50 bonus points. Μπορείτε να το πληρώσετε και με τη πιστωτική κάρτα Visa, Mastercard και διάφορα. Εδώ πέρα έχει ένα ερωματικό. Λοιπόν, και αφού όλα είναι εντάξει, πατάμε αποστολή παραγγελίας και είσαστε έτοιμοι. Να σας δείξω και κάτι άλλο που λίγοι το γνωρίζουν. Κάτι που σας ενδιαφέρει σίγουρα. Πατάμε εργαλεία πουλήσεων και πάμε στο Internet Bazaar, καταλόγο 13. Αυτή τη στιγμή ο καταλόγος είναι 13. Κάθε κατάλογο που θα αλλάζει θα έχει το δικό του μπαζάρ με πάρα πολύ καλές προσφορές. Να το. Πατάμε εδώ, να μας ανοίγει δεύτερο παράθυρο και βγάζει όλες τις προσφορές που έχει βάλει Internet Bazaar καταλόγου 13. Στο επόμενο κατάλογο θα γράφει Internet Bazaar καταλόγου 14. Λοιπόν, και εδώ είναι σε πιο καλές τιμές, πιο χαμηλές, άλλα προϊόντα τελειώς. Δηλαδή υπάρχουν τέτοια στο κατάλογο, αλλά με διαφορετική τιμή. Λοιπόν, προς το παρόν εγώ τελειώσα. Πιστεύω ότι όλοι καταλάβατε πώς να κάνετε παραγγελία και στο επόμενο βίντεο να σας δείξω πώς να ελέγχετε, δηλαδή διαχείριση δικτύου, να ελέγχετε πώς μεγαλώνει η ομάδα σας, πώς να γράψετε καινούριο άτομο στην ομάδα σας και γεια σας. Ευχαριστώ πολύ.